Επιχειρεί και το σουτ και είναι ένα γκολ όνειρο από τον Ντέμι Νικολαίδη, ο οποίος πηγαίνει για την αποθέωση μαζί με τους φίλους του συσκευαστή. Και ο Τσάρτας ανοίγει το σκορ στο 6ο λεπτό, ένα εκπληκτικό φάουλ. Ησύχασε η θάλασσα μέσα στα μάτια σου. Το πλοίο φτάνει, μπαίνει μες στο λιμάνι. Τώρα που ησύχασε και εμένα η καρδιά μου, μόνος άλλο τώρα πια δεν μας φτάνει. Γκολ τώρα από τον Κωνσταντινίδη. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Μαλαβαίνεις μόνο στην περιοχή πλατάρι 3-0. Μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά. Η ευκαιρία για την άκρη εκπληκτικό, ο Σεντένο. Κάποια τον Νικολαίδη γύρισε κεφαλιά, γκολ! Γκολ! Το 3-1 ο Ντέμις! Περιοχή ο Ιμιτς περνάει, κόβει πίσω η ευκαιρία, γκολ! Καταπληκτικό γκολ του Μαλαβένη! Και ο Νικολαίδης φυλάει την μπάλα σαν να τη ζητάει να καταλήξει στα δίκτυα. Κανείς δεν θα μπορέσει να σε πειράξει. Άγγελος φύλακας θα βάζει τάξη. Νικολαίδης κάνει κάποια ζωγκλερικά, επιχειρεί και το σουτ και είναι ένα υπέροχο δεύτερο γκολ για την ΑΕΚ. Άνοιξε τα φτερά σου πάνω από μένα. Γκολ τώρα από τον Κωνσταντινίδη. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Τίποτα πια στη τύχη, τίποτα. Γκολ! Αριστοσχηματική εκτέλεση το Βασίλη το Τσάντα. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Σουάρες κάνει το γκολ και τελικά η ΑΕΚ προκλίνεται. Μόνο ποτέ. Η μπάλα στρώνεται στον Γιωργάτο που σουτάρει. Γκολ! Γκολ! Γκολ από τον Γιωργάτο! Περιοχή ο Ιμιτς περνάει, κόβει πίσω η ευκαιρία, γκολ! Κάνει τη σέντρα κεφαλιά από τον Μπατίστα και είναι το 1-0 για την ΑΕΚ. Πετρεύει ο Νικολαίδης! Γκολ! Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ.